Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Έχω την χαρά και την τιμή να απευθύνω πρώτα, διότι τις ημέρες αυτές, το τρίμερο αυτό που μεσολάβησε, δηλαδή η Πέμπτη, η Παρασκευή, το Σάββατο και η Κυριακή, ήταν για μένα ένας μαραθώνιος προς τα Ιεροσόλυμα, υποπίεση χρόνου που έγινε, επισκεπτόμενοι το Πατριαρχείο των Ιεροσολύμων και τον Πατριάρχη μας κύριον Διόδωρον, για να μας δώσει το μήνυμα των Χριστουγέννων, αλλά και να του πάρουμε κάποια συνέντευξη, και βεβαίως να παραβρεθούμε εις την Άγια Γη, την Βηθλέμ, στο ταπεινό σπήλαιον, εκεί που γεννήθηκε ο Θεάνθρωπος Χριστός μας, ο αγαπημένος μας Κύριος, ο μοναδικός, ο παντεπόπτης Χριστός, αυτός που εξήλθεν εικόνη να νικήσει, αυτός που ενσαρκώθηκε και δέχθηκε όλα τα ραπίσματα, όλη την περιφρόνηση, την μοχθηρία και την κακότητα του κόσμου τούτου, από την πολλή του αγάπη προς όλους εμάς, προς τον άνθρωπο. Κυρίες και κύριοι, είμαι πολύ συγκινημένη που βρέθηκα έστω και υποπίεση χρόνου εις την Αγία Πόλη Ιερουσαλήμ, που επεσκέφθην τα Πανάγια Προσκυνήματα, που παρευρέθηκα εκείνο το βράδυ της Αγρυπνίας στο σπήλιον της Βηθλέμ και παρακολούθησα μαζί με χιλιάδες λαού από όλες τις φυλές του κόσμου. Και όταν σας λέγω χιλιάδες λαού, κυριολεκτό, έχω πάει επανειλημμένος στο Ισραήλ, δηλαδή στην Αγία Πόλη Ιερουσαλήμ, αλλά ποτέ δεν είχα την ευκαιρία ή την τύχη να παρευρίσκομαι Άγιες Μέρες Χριστουγέννων και μάλιστα να παραστώ και στην Δοξολογία και την πρωινή και την βραδινή, την Αγρυπνία που γίνεται τη Μεγάλη στο Σπήλαιον, και βεβαίως να δω όλο αυτό το μεγαλείο, να δω όλη αυτή τη λαμπρότητα, να δω όλη αυτή την δόξα εις την μητέρα των εκκλησιών, τα Ιεροσόλυμα, και βεβαίως να θαυμάσω και να πάρω θάρρος και κουράγιο και από τον Έλληνα Πατριάρχη, τον κύριο Διόδωρο, να συνεχίσω τον επίπονο και δύσκολο τούτο αγώνα. Αγαπητοί τηλεθεατές, θα ήθελα πριν μπω στο κυρίως θέμα και πριν ασχοληθώ με τα καθημερινά, να απευθύνω πρώτα τις ευχές του Πατριάρχου μας κυρίου Διοδόρου και του Έλληνος Πρέσβεως κυρίου Τσόκου στο Τελαβίβ προς τον Γενικό Διευθυντή της Τηλετόρα, κύριο Γρηγόρη Μιχαλόπουλο. Επίσης, τις ευχές τους, αλλά και τα εγκόμια που έπλεξαν για το κανάλι της Τηλετόρα και για τον ιδρυτή της, τον κύριο Γρηγόρη Μιχαλόπουλο. Έναν χαιρετισμό λοιπόν, αγάπη, ευχές και συμπαράσταση από το Πατριαρχείο των Ιεροσολύμων προς το πρόσωπο του κυρίου Γρηγόρη Μιχαλόπουλου και το κανάλι της Τηλετόρα. Έπειτα, αγαπητοί, θα ήθελα να προχωρήσω, γιατί είναι τόσο πιεσμένος ο χρόνος που δεν μπορεί κανείς να διανοηθεί από εσάς που παρακολουθείτε τούτες τις εκπομπές, πώς γίνονται αυτές οι εκπομπές. Για να βγει κάποιος στον αέρα, να συλλέξει στοιχεία, να πει ορισμένα πράγματα, χρειάζεται κόπος, μόχθος, χρόνος, και πολλές φορές αντιμετωπίζομαι δύσκολες καταστάσεις, πολύ δύσκολες. Με τη βοήθεια όμως του Κυρίου, διότι όταν κανείς υπηρετεί εκείνον, τον έναν, τον μοναδικό, εκείνον, κυρίες και κύριοι, που με θαύμα συγκλονιστικό, που δεν πέρασε στα δελτία ειδήσεων, διότι κατευθύνονται τα δελτία ειδήσεων, δυστυχώς, το θαύμα το συγκλονιστικό εφέτος ήταν το άστρο της Βηθλέμ, που ξεκίνησε από την Βηθλέμ, καθ' όλη την διάρκεια της Αγρυπνίας, ένα φωτεινό σημείο εις τον ουρανό, άστρο, και κατευθύνεται προς τα Ιεροσόλυμα, μέχρι το ξημέρωμα της Κυριακής, από Σάββατο προς Κυριακή. Συγχωρέστε μου τη συγκίνησή μου, αλλά δεν μπορώ να ξεχάσω ακόμα το μεγαλείο αυτό
όλων των φυλών της γης που αντίκρισε εκεί. Χιλιάδες λαού, και όταν σας λέω χιλιάδες λαού, στην κυριολεξία χιλιάδες λαού. Το σπήλαιον δεν έπεφτε στο σπήλαιον καρφίτσα, το σπήλαιον είναι ένα πολύ μικρό. Στο ναό επίσης, τον τεράστιο αυτό, έξω από τον ναό. Αστυνομία παντού του Ισραήλ εφρουρούσε γύρω-γύρω, Άραβες εισήρχοντο, μονοφυσίτες εισήρχοντο, Κόπτε, Αρμένοι, Παπικοί. Αλλά αυτή η λαμπρότητα και το μεγαλείο της Ορθοδοξίας, δυστυχώς για μας που θέλουμε να λεγόμαστε Έλληνες, δεν το έδειξε η ίδια η μητέρα Ελλάδα. Το έδειξαν όλα τα κανάλια, ακόμα και τα εβραϊκά κανάλια, διότι ήμουν παρούσα και το είδα αυτό, τα Ευρωνιούς, η Αμερική, η Αυστραλία, και εδώ βεβαίως στην Ελλάδα πριν ξεκινήσω και που κάναμε Χριστούγεννα, βλέπαμε το Βατικανό, τους Λατίνους, μια αιμονή δηλαδή να μας προβάλλουν επιμονή μου βάσεως κάθε χρόνο, λέτε και εμείς είμαστε Λατίνοι, είμαστε Παπικοί, ζούμε στη Ρώμη ή στο Μιλάνο, δεν ξέρω και εγώ που ζούμε, και να μας δείχνουν σκόπιμα και με λύσα κάθε χρόνο τη Βασιλική του Αγίου Πέτρου, τον Πάπα, τους Καρδινάλιους και όλους αυτούς. Και να απουσιάζει το σπουδαιότερο, το ωραιότερο μνημείο, γιατί κατά αυτούς είναι μνημείο, αλλά για μας είναι η ζωή. Είναι το ζωντανό, η ζωντανή υπενθύμηση της θυσίας του Κυρίου μας. Τα Πανάγια προσκυνήματα, εκεί που πάτησε, που γεννήθηκε, που ενσαρκώθηκε, εκεί που έκανε τα θαύματα, εκεί που έδειξε πόσο μέγας Θεός είναι, εκεί που εσταυρώθηκε και έχυσε το αίμα Του. Αυτό λοιπόν όλα τα κανάλια, και το λέω για να με ακούσουν νυχθημερών, έπρεπε να προβάλλουν νυχθημερών τις Άγιες Τούτες Μέρες, τα Πανάγια προσκυνήματα, την κληρονομιά αυτή, την σπουδαία των Ελλήνων όλων εμάς, του έθνους μας, η μεγάλη κληρονομιά, θεϊκή κληρονομιά, που την άφησε ο Κυριός μας και που μας επέλεξε για να μας αφήσει αυτή την κληρονομιά. Στο έθνος των Ελλήνων άφησε την κληρονομιά αυτή. Στους Ορθοδόξους Πατριάρχας βγαίνει το άκτιστον φως. Αν τολμήσει άλλος και πάρει την σκυτάλη και ηγηθεί και παραγκονίσει όπως το παρελθόν ανά τους αιώνες είχε γίνει και τότε, τον Ορθόδοξο Πατριάρχη το άκτιστον φως δεν βγαίνει σε κανέναν άλλον, ημι μόνον στον Ορθόδοξο Έλληνα Πατριάρχη. Αυτό βεβαίως δεν το λέω εγώ, το λέει η ιστορία, το λένε τα βιβλία, είναι καταγεγραμμένο, έχει καταγραφεί στην παγκόσμια ιστορία, λοιπόν, στα εκκλησιαστικά, παντού. Λοιπόν, γιατί αυτά, κυρίες και κύριοι, δεν αναφέρονται? Γιατί λοιπόν το επίσημο κράτος τηρείς υγιή χθείος? Πού είναι οι κύριοι ηθήνοντες αυτοί? Από πού κατευθύνονται και από ποιον κατευθύνονται? Γιατί δεν αφήνουν τον ελληνικό λαό να χαρεί? Γιατί τους στερούν την κληρονομιά του? Γιατί από όλους εμάς μας στερούν την αλήθεια, μας στερούν την ενθάρρυνση, μας στερούν την πίστη μας, με λίγα λόγια? Διότι τα Πανάγια προσκυνήματα είναι η ζωντανή πίστη η οποία σιγοκαίει και η οποία ανά τους αιώνας υπάρχει και υφίσταται στην Άγια Γη με ηγέτη, δηλαδή με αρχηγό, τον Έλληνα Ορθόδοξο Πατριάρχη, για να μπορούμε όλοι εμείς να αντλούμε και κουράγιο για να συνεχίσουμε και να πολεμήσουμε για την πατρίδα μας, για την πίστη μας, για την ελευθερία μας, και να διεκδικούμε με το σπαθί μας αυτά που μας ανήκουν. Αυτά λοιπόν οι κύριοι όλοι αυτοί, και θέλουν να λέγονται Έλληνες αυτοί, αυτοαποκαλούνται δηλαδή Έλληνες, ενώ στην ουσία είναι τεχνητοί Εβραίοι, δεν θέλω να μιλήσω για όλους, αλλά δυστυχώς οι περισσότεροι είναι τεχνητοί Εβραίοι. Έγιναν μασόνοι, και η μασονία γνωρίζουμε πολύ καλά ότι δεν υπηρετεί το εθνικό δίκαιο ούτε τα της πίστεως θέματα, παρά μόνο υπηρετεί τα συμφέροντα των ξένων, τα συμφέροντα αυτών που θέλουν τον κατακερματισμό της χώρας μας, τον διαμελισμό της, θέλουν την Ελλάδα και τους Έλληνες στα εξών συνετέθη.
Δυστυχώς, για να μην γίνω μελοδραματική, αλλά η μοίρα το έταξε έτσι, και όταν λέμε η μοίρα δεν μοιρολατρώ, αλλά είναι η πορεία των πραγμάτων να μου έχει τύχει ο κλήρος να αναφέρομαι πάντοτε, να καυτηριάζω και να μπορώ ίσως έτσι να αφυπνίσω ορισμένους που κοιμούνται, έχουν γίνει κοσμικοί, πάρα πολύ κοσμικοί, τους οδηγεί η ύλη, το κοσμικό φρόνημα και έχουν ξεχάσει τι υπηρετούν. Διότι ο θεσμός του βουλευτού, το να είναι κανείς πολιτικός, το να λέγει ότι κόπτεται για τα κοινά και ότι θα υπηρετήσει το συμφέρον της πατρίδος μας, αυτό λέει πολλά. Λοιπόν, όλοι αυτοί οι κύριοι που ανεβαίνουν επάνω, ανεβαίνουν για να διεκδικήσουν τα συμφέροντα της Ελλάδος και όχι τα συμφέροντα των ξένων δυνάμεων. Λοιπόν, αυτοί προπολού έχουν παραδώσει, παρέδωσαν και την Ελλάδα και τους Έλληνες, την κατακρεούργησαν, την εμήρασαν, την ξεπούλησαν, μιλάμε για ένα ξεπούλημα άνευ προηγουμένου, και μετά βγαίνουν από τα κανάλια και κάνουν συζητήσεις επί συζητήσεων, ασχολούνται με τα οικονομικά θέματα, πόσα πακέτα θα εισέλθουν στην Ελλάδα, πόσα καταστροφικά έργα θα γίνουν εις βάρος της χώρας μας, πώς θα μπορέσουν να πάρουν και τα επόμενα που έρχονται και πώς θα μπορέσουν να ξεπουλήσουν και το τελευταίο τετραγωνικό γης. Και ο ελληνικός λαός βεβαίως για όλα αυτά ποτέ δεν ερωτάται. Αν είναι δυνατόν να ερωτήσουν όλους εμάς. Δεν ξέρουν όμως αυτοί οι κύριοι όλοι που έχουν ξεπουλήσει και έχουν ξεπεράσει όχι μόνο σε μίσος, διότι μόνο ένας εχθρός φέρεται στην χώρα που τον γέννησε, τον γαλούχησε κατά αυτόν τον τρόπο. Η αδιαφορία είναι το μεγαλύτερο έγκλημα, πόσο μάλλον η προδοσία. Αδιαφορούν λοιπόν για τα εθνικά μας θέματα, αδιαφορούν για την πίστη μας και βεβαίως προσπαθούν αυτοί οι κύριοι, αντί να ενημερώσουν τον ελληνικό λαό, να τον αποκοιμήσουν και να περάσουν καταχθονίως έτσι τα σχέδια του ευρεσιονισμού και αφού μας αποκοιμήσουν να μας τα σερβίρουν στο πιάτο όλα έτοιμα και να μας πούνε θέλετε δεν θέλετε από Έλληνες που είστε χριστιανοί ορθόδοξοι, να μου συγχωρηθεί το Σαρδάμ, αλλά έχω και μια κάποια κόπωση γι' αυτό, να μου συγχωρέσετε το όποιο τυχόν λάθος κάνω στην πορεία της ομιλίας μου, διότι μπορώ να σας πω ότι αυτές οι μέρες ήταν εξοντοτικές. Ευχαριστώ λοιπόν τον Θεό που μου έδωσε την δύναμη να μπορώ να είμαι και πάλι απόψε εδώ, στο κανάλι της Τηλετόρα, από τούτο το βήμα, να σας πω τις εντυπώσεις μου, να σας πω πώς πρέπει εμείς όλοι να αγρυπνούμε και ποτέ να μην είμεθα εν υπνώση, διότι πλησιάζει ο καιρός που θέλουμε δεν θέλουμε θα ομολογήσουμε κατά πόσο είμεθα χριστιανοί ορθόδοξοι και κατά πόσο είμεθα Έλληνες. Λοιπόν, από εμάς θα εξαρτηθεί πλέον, αφού μας παρέδωσαν οι κύριοι ηθήνοντες, οι αρμόδιοι δηλαδή, που ασχολούνται με το έθνος, τα του έθνους και τα των Ελλήνων, θέλουν λοιπόν όλους εμάς να μας κάνουν, δεν ξέρω τι όντα να μας κάνουν, να ξεχάσουμε τη γλώσσα μας, να ξεχάσουμε ότι είμεθα Έλληνες, να ξεχάσουμε ότι είμεθα χριστιανοί ορθόδοξοι και τώρα πια να μας δώσουν μία ταυτότητα, εδώ έχω μπροστά μου, εδώ παρακαλώ, φακέλωμα ευρωπαϊκό και ηλεκτρονικό που θα το θίξουμε σε άλλη εκπομπή. Το Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης προβαίνει στη δημιουργία κέντρου πληροφοριών. Θα δείτε φακέλωμα και θα δείτε πώς θα μας περάσουν όλους τα κομπιούτερ στο δικέρατο των Βρυξελών, σε αυτό που χωράει 5 δισεκατομμύρια με 6 δισεκατομμύρια μνήμες και πώς θα ξέρουν και πόσα εσώρουχα έχουμε ακόμα στην ντουλάπα μας και πώς θα αστυνομευόμεθα όλοι εμείς. Λογαριάζουν όμως χωρίς τον ξενοδόχο, διότι δεν υπάρχει πιο αντίχριστο, πιο αντιδημοκρατικό, πιο εξευτελιστικό, πιο φασιστικό σύστημα από την υπονόμευση και από την κατάργηση των ατομικών ελευθεριών. Θέλουνε καλά και σώνει να μας κάνουνε δούλους, να μην ξέρουμε ούτε την προέλευσή μας, ούτε ποιοι είμεθα, ούτε τις σκοπούς υπηρετούμε,
ούτε τι ομολογούμε, ούτε τι πιστεύουμε, ούτε τίποτα από όλα αυτά. Λοιπόν, από εμάς θα εξαρτηθεί η αντίσταση, από την αντίσταση που θα κάνουμε στην πορεία των πραγμάτων και από την αντίσταση που θα φέρουμε εάν θα περάσουν τα σχέδιά τους οι Κύριοι αυτοί. Θα ήθελα λοιπόν να εδώ να σας υπενθυμίσω ποιος λαός, και να σας ερωτήσω, να σας θέσω το ερώτημα αυτό, ποιος λαός και ποιο έθνος έχει τέτοια έγκλη, τέτοια ιστορία συγκλονιστική, τέτοια ιστορία αθάνατη, τέτοιους θησαυρούς. Δηλαδή, και βεβαίως το έχει καυχημά του, και βεβαίως αντί να το προβάλλουν οι Κύριοι αυτοί διεθνώς, το θάβουν. Σκάβουν, θάβουν, ρίχνουν χώματα από πάνω και ετοιμάζουν όχι τον θάνατο της Ελλάδος και των Ελλήνων, ήδη αυτόν τον έχουν έτοιμο, αλλά και την επιμνημόσυνον δέηση. Λοιπόν, λογαριάζουν χωρίς τον ξενοδόχο. Θα ήθελα να σας πω ότι αυτό το αριστούργημα που βλέπετε πίσω στο background σαν decor, ακριβώς πίσω μου, και νιώθω και άσχημα βεβαίως που είναι πίσω μου, είναι η υπεραγία Θεοτόκος η Ιεροσολυμίτισσα, που αν δείτε αυτή την εικόνα είναι συγκλονιστική, έχει μία μορφή εκπάγλου καλονής η Παναγία μας, διότι ήταν από τις η ωραιότερη των γυναικών. Και βεβαίως όταν πήγα εκεί και την προσκύνησα και την είδα από κοντά και είδα και άλλες εικόνες, υπάρχει μία συγκεκριμένη εικόνα όπου τα μάτια της ανοιγοκλίνουν και το βλέμμα της δακρύζει ανάλογα με την πίστη που θα προχωρήσει ο καθένας προς το εικόνισμα. Λοιπόν, αυτό βεβαίως είναι γνωστό σε όποιους προσκυνητάς πηγαίνουν και βλέπουν το εικόνισμα αυτό μέσα στον Παναγιοτάφο. Θέλω λοιπόν να πω και να σταθώ εκεί, βεβαίως θα επανέλθω την Τετάρτη, αλλά και την άλλη Τετάρτη θα αναφερθώ, γιατί έχω τραβήξει μερικά πλάνα, υπάρχουν κασέτες που θα αναφερθούμε στη μεγάλη αυτή τη μεγαλειώδη πομπή, πώς βγαίνει ο Πατριάρχης και πώς τον ακολουθούν και οδεύει προς το Σπήλαιον, πώς την όλη τελετουργία είναι κάτι το που δεν τον μπορεί να το συλλάβει το μυαλό του ανθρώπου. Μεγαλοπρεπώς, με πομπή, με υπηκό που τον συνοδεύει, με χιλιάδες παιδιά από πίσω που συνοδεύουν την πομπή και επίσης χιλιάδες κόσμου αλλά και αυτοκινήτων που πηγαίνουν αργά και με βήμα σημειωτών μέχρι να φτάσουν. Ξεκινάει η πομπή από το πρωί και καταλήγει στις 3 η ώρα στο μοναστήρι του προφήτου Ηλιού, όπου και σταματούν για μία ανάπαυλα. Είναι το μεγαλείο της Ορθοδοξίας, κυρίες και κύριοι. Όποιος αντικρίσει αυτό το συγκλονιστικό θέαμα, δεν το βγάζει ποτέ από τη ζωή του. Δεν του βγαίνει η εικόνα αυτή ποτέ από το μυαλό του και από την καρδιά του. Εδώ λοιπόν θα ήθελα να πω ότι επειδή όλα τα κανάλια, Αμερική, Ευρώπη, όπως είπαμε και προηγουμένως, δείξανε αυτό το συγκλονιστικό θέαμα, το μεγαλειώδες, αλλά είπαμε και τα εβραϊκά κανάλια ακόμα το δείξανε, μόνον τα ελληνικά απουσίαζαν. Και βεβαίως να με συγχωρέσετε που κρατάω σημειώσεις, αλλά δεν μπορώ να τα θυμάμαι όλα. Θέλω λοιπόν να πω ότι δεν πρόκειται αυτοί οι Κύριοι να μας κάνουν να ξεχάσουμε ούτε ότι είμεθα Έλληνες, ούτε ότι είμεθα Χριστιανοί Ορθόδοξοι. Όσο και αν τα κανάλια διαφορούν, τα οποία κανάλια αυτά είναι πουλημένα και ακολουθούν τη γραμμή των εχθρών της πατρίδος μας, αδιαφορώντας και γυρίζοντας την πλάτη στο μεγαλείο της Ορθοδοξίας. Εάν επρόκειτο όμως να δείξουν τους καρδιναλίους, τον Πάπα και βεβαίως τον Πατριάρχη, τον μεγαλοοικουμενιστή Πατριάρχη και συνεργάτη τους, συμμαχό τους, βεβαίως του Φαναρίου μεριά, τον κύριο Βαρθολομαίο, εκεί βεβαίως θα πλέκανε εγκόμια, θα δείχνανε ντοκιμαντέρ, θα δείχνανε ένα σωρό εκπομπές, σειρά εκπομπές επί εκπομπών και πάει λέγοντας.
Όταν πρόκειται όμως για το Πατριαρχείο των Ιεροσολύμων, όλοι κοφεύουν, όλοι γυρνούν την πλάτη εδώ στην Ελλάδα. Εδώ θα ήθελα να σας πω ότι η προβολή που κάνουν έξω στο Πατριαρχείο των Ιεροσολύμων, το οποίο το είδα και εγώ, διότι παρακολούθησα σε ένα βίντεο εκεί που υπήρχε και μου το δείξανε στα Ευρωνιούς ότι ανεφέρθη, το μοναδικό όμως κανάλι που έδειξε και οφείλομαι εδώ να επενέσομαι, ξέρετε ότι ειδικά με αυτό το κανάλι εγώ έχω πάρει διαζύγιο. Και έχω πάρει διαζύγιο για πολλούς και ευνοήτους λόγους. Το κανάλι 5 λοιπόν του κυρίου Γεωργίου Κουρή, που κατά τα άλλα το βράδυ παρουσιάζει άσχημα πράγματα, αυτό οφείλω να τον επενέσω, ότι το μόνο κανάλι που έδειξε λοιπόν ένα πλάνο μερικά στιγμιότυπα από την τελετή του Πατριαρχείου της Βηθλέμ και τον εορτασμό των Χριστουγέννων στην Αγία Πόλη ήταν το κανάλι 5. Μακάρι ο κύριος Κουρής, αν θα ακούει αυτή την ώρα, να καταλάβει ότι οι Έλληνες Χριστιανοί Ορθόδοξοι θέλουν αυτά και μόνον αυτά να βλέπουν, να μας δείχνουν τα κανάλια και βεβαίως να μιμηθούν και οι άλλοι την κίνηση αυτή που έκανε το κανάλι 5 να δείξει ανήμερα τα Χριστούγεννα. Θα ήθελα λοιπόν εδώ, βλέπετε ότι εμείς ούτε κακοί ήμεθα, έτσι όπως μας λένε φανατικούς, ρατσιστές, σοβινιστές, φασίστες. Όταν κάτι δεν πάει καλά θα το καυτηριάσουμε. Και όταν κάτι είναι άξιον συγχαρητηρίων και πένων, θα το πούμε. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα λοιπόν και στους εχθρούς μας, τους χειρότερους εχθρούς μας, να πούμε ότι η κίνηση του εχθρού η τάδε αξίζει επένων. Εγώ νομίζω αυτό είναι η δημοκρατία, αυτό είναι η σωστή αντιμετώπιση του αντιπάλου και βεβαίως αυτό λέγεται πολιτισμός. Επειδή λοιπόν θα ήθελα εδώ να σας πω ότι όλη αυτή η κατάσταση που έχει ξεκινήσει δεν είναι τυχαία, αγαπητοί τηλεθεατές. Γνωρίζομαι τα πάντα από ποιους και από πού κατευθύνονται. Για να μην γινόμεθα μονότονοι και βαρετοί να λέμε πού και πώς, τους έχουμε καταγγείλει επανειλημμένος και γνωρίζετε όλοι σας ποιοι είναι αυτοί. Εκείνο όμως που μου έκανε και μία άλλη εντύπωση συγκλονιστική, συγχωρέστε με, είμαι και κρυωμένη, είναι ότι το Ισραήλ, και μπράβο λοιπόν σε αυτό, γι' αυτό, στους Εβραίους εκεί, διότι αγαπούν το κράτος τους, το τιμούν, όχι μόνο το τιμούν, το κρατούν καθαρό, χαρτάκι δεν βλέπεις κάτω, τίποτα απολύτως δεν βλέπετε, υπάρχει μία καθαρότητα, καθαρή ατμόσφαιρα, ρήπανσης πουθενά, τρίκυκλα και μοτοσυκλέτες πουθενά, μηχανάκια πουθενά, λιγότερα αυτοκίνητα από την Ελλάδα, αυτοκίνητα καταλυτικά πουθενά, να ρυπαίνουν, αφίσες με γυμνές γυναίκες, όπως βλέπουμε εδώ, σε κάθε 50 μέτρα αναρτημένες πουθενά, σεξουαλικά και πορνό θεάματα πουθενά, διαφημίσεις, αγαπητοί τηλεθεατές, πουθενά τσιγάρων. Πού? Στο κράτος του Ισραήλ, στο έθνος των Εβραίων. Για τα υπόλοιπα έθνη, βεβαίως, εκείνοι δεν φταίνε. Εμείς φταίμε που υιοθετούμε την εξόντωση, την καταστροφή μας και που είμεθα η πρώτη χώρα στον κόσμο σε ποσοστά καπνιστών, αλλά και σε ποσοστά εινοπνεύματος. Γιατί λοιπόν το κράτος του Ισραήλ δεν έχει πουθενά διαφημίσεις στο δρόμο αυτή τη φρίκη που βλέπουμε αναρτημένες ταμπέλες φωτεινές και όχι μόνο αναρτημένες ταμπέλες φωτεινές, αλλά εδώ πέρα αυτό είναι βλαβερό και για τον οδηγό που οδηγεί, γιατί αυτά δεν υπήρχαν πριν από 5 χρόνια, και για τον οδηγό, για όλους εμάς που πέφτει το εκτυπλωτικό φως αντί να έχουμε μόνο το φως των προβολέων των αυτοκινήτων παλιά που μας έρχεται και εκ δεξιών και από αριστερά. Ταμπέλες από αριστερά, ταμπέλες δεξιά, τσιγάρων, σιγαρέτων, στις στάσεις, φωτεινές επιγραφές. Λοιπόν, αυτά δεν υπάρχουν στο Ισραήλ. Γιατί λοιπόν αυτά δεν υπάρχουν στο Ισραήλ? Αραιά και πού θα δείτε μία ταμπέλα αναμένη σε κάποια στάση και τίποτα άλλο. Καλλιντικά διαφημίζουν, οτιδήποτε άλλο ανώδυνο, σεμνό κλπ. Διαφημίζουν, αλλά πορνό, σεξ, αφισορύπανση,
αφίσες κολλημένες παντού στις πολυκατοικίες, στις ταράτσες και όλα αυτά τα έσχη που βλέπουμε εδώ, ένα σκουπιδαριό η Αθήνα και η Ελλάδα, πουθενά στο Ισραήλ. Αυτοί λοιπόν τιμούν και σέβονται τη χώρα τους και την περιφρουρούν ως κόρην οφθαλμού. Αλλά για τα υπόλοιπα κράτη και ειδικά για την Ελλάδα δεν επιθυμούν βεβαίως το ίδιο. Εμείς τι κάνουμε? Εμείς γιατί επιτρέπουμε να γίνονται όλα αυτά? Επίσης, εκείνο που παρετήρησα ήταν ότι δεν υπήρχαν εργοστάσια. Αυτά που μας λένε σήμερα τα μονά, αύριο τα ζυγά, αντιμεθαύριο ξέρω εγώ τα μονόζυγα, να πούμε και ένα αστείο, δεν υπάρχουν. Διότι τα εργοστάσια εντός της πόλεως και πέριξ της πόλεως της Αττικής κάνουν όλη τη ζημιά. Εργοστάσια, μόλυνσης, ΔΕΗ, κερατσίνη, ελευσίνα, βαρδινογιάννηδες κάτω, δηληστήρια και δεν συμμαζεύεται. Και μετά μας λένε τα αυτοκίνητα κάνουν τη ρύπανση. Αυτοκίνητα έχει και το Ισραήλ. Γιατί έχει αυτή την καθαρότητα και αυτή την ατμόσφαιρα, ο αέρας, ο καθαρός? Και αυτοκίνητα και λεωφορεία. Μόνον τρίκυκλα, δίκυκλα, μηχανάκια, πουθενά αυτό το έσχος να μπαίνουν ανάμεσα, να κινούνται, να γυρίζουν σαν τους τρελούς, αυτό το κολαστήριο. Λοιπόν, πουθενά. Πώς να μην θαυμάσει λοιπόν κανείς, μόλις φτάνει εκεί, την καθαρότητα της ατμόσφαιρας, στο 1995 βαδίζοντας προς το 2000, την αυστηρή γραμμή, την παραδοσιακή που έχουν τα κτίρια, με το ίδιο χρώμα οι πλάκες και λοιπά από ειδική πέτρα, ειδικό πέτρωμα. Και εμείς εδώ, Αμερική βλέπεις, Πορτογαλία βλέπεις, Βραζιλία βλέπεις, κάθε καρδιά σκαρίδι βλέπεις, ανακατεμένος ο ερχόμενος, ρημοτομία δεν υπάρχει, γυάλινα κτίρια, κόκκινες αφίσες, κίτρινα, πράσινα, το αλαλούμ, το οποίο είναι ό,τι χειδαιότερο και ό,τι ελεηνότερο μπορεί να αντικρίσει το ανθρώπινο μάτι. Θα ήθελα λοιπόν να πω ότι, και να το επισημάνω αυτό και να εφιστήσω την προσοχή προς τους κυβερνώντες, να σταματήσουν όλα αυτά με τις γέφυρες και τις κατασκευές, δηλαδή συνεχής είναι οι κατασκευές με γέφυρες σε όλη την Ελλάδα, ενώ η Ελλάδα δεν χρειάζεται γέφυρες. Το Ισραήλ δεν έχει ούτε μία γέφυρα μέσα στο Τελαβίβ. Τελαβίβ, Ιεροσόλυμα, πουθενά γέφυρα. Παράδοση, οι δρόμοι, άνετοι όπως ήταν οι δικοί μας πριν. Χαλικάκια αριστερά στην άσφαλτο για να πίνει τα νερά. Εμείς εδώ, τσιμεντοποίησης των πάντων, έτσι, γέφυρες, και αντί να φαρδίνουμε το δρόμο, τον στενεύομαι με τις γέφυρες και κάνουμε το βίο μας αδίωτο. Γιατί οι γέφυρες, ευκόλως εννοούμενα, παραλείπονται. Οι γέφυρες γίνονται γιατί εν καιρό πολέμου θα δυσχεράνουν την διέλευση των αυτοκινήτων, των οχημάτων, διότι θυμόσαστε η Ελευσίνα, τι αριστούργημα, τι φαρδής δρόμος ήταν ο δρόμος Ελευσίνος προς την Χαλιβουργία, προς τα εκεί, και βλέπαμε αριστερά και δεξιά που κατέβαιναν τα αυτοκίνητα. Τώρα βεβαίως υπάρχει εκείνο το κατασκεύασμα, το εσχρό, που ότι ανοίγει το αποκρουστικό, το κακάσχημο. Ανοίγουν γέφυρες, ανοίγουν οπές, ανοίγουν τρύπες, τις αφήνουν έτσι χρόνια ολόκληρα, σκόπιμα να γίνονται ατυχήματα, να σκοτώνονται οι Έλληνες, να μας κάνουν το βίο αβίωτο και να μας λένε ότι την γέφυρα την κατασκευάσαμε προς διευκόλυνση των οχημάτων. Και δεν ντρέπονται που το λένε αυτό. Οι Εβραίοι λοιπόν, οι οποίοι κινούν τα νήματα και οι οποίοι διεθνώς έχουν την παγκόσμια οικονομία στα χέρια τους, δεν έχουν κατασκευάσει ούτε μία γέφυρα στο Ισραήλ. Ούτε στα Ιεροσόλυμα, όσοι θα πάτε, πηγαίνετε να δείτε, δεν υπάρχουν αυτά τα τερατουργήματα με τον μπετόνα αρμέ, τα υψηλά, να ανεβοκατεβαίνουν τα αυτοκίνητα και να δυσχεραίνονται και η διέλευση των οχημάτων, αλλά και η δική μας κίνηση. Λοιπόν, γνωρίζουμε πολύ καλά ότι όλα αυτά γίνονται σκόπιμα. Έχουν σκοπό που κατασκευάζονται χιλιάδες γέφυρες στην Αττική, στην Ελλάδα, στα νησιά και παντού. Γέφυρες. Γιατί οι γέφυρες? Τι έχουμε, τον Ειρηνικό ωκεανό, τον Ατλαντικό να περάσουμε, καμία λίμνη από κάτω? Τι, δεν το καταλαβαίνω αυτό. Δηλαδή πηγαίνετε να δείτε και όλοι θα το έχετε διαπιστώσει. Όσο αυτοκίνητα πηγαίνετε προς την Πελοπόννησο, όσοι κατάγεστε από εκεί, Σαββατοκύριακα, Παρασκευές, τι έσχος έχει κατασκευαστεί και τι έγινε.
Αφενός ότι κατασκευάζουν γέφυρες κάθε τρεις και λίγο, αλλά αλλάζουν και τους κόμβους των δρόμων. Αλλάζουν τους κόμβους και αντί να βρεθεί στη Χαλκίδα, βρίσκεσαι στη Θήβα. Λοιπόν, εδώ έχουμε κάνει μελέτη σε αυτά, τα έχουμε ψάξει, ταξιδεύομαι, συνέχεια ταξιδεύομαι, για να συλλέγουμε στοιχεία. Λοιπόν, κόβονται τα δέντρα. Θα επανέλθουμε και στο θέμα αυτό για τη χλωρίδα και την πανίδα. Τι θα γίνει, τι μέλη γενέστε. Αυτή είναι μία καταστροφή πλέον εμφανέστατη και μάλιστα πολύ προκλητική εις βάρος της χώρας μας. Και βεβαίως, εάν δεν αφυπνιστούμε εμείς, τελειώνουν όλα. Επίσης, οι Έλληνες να μιμηθούν τον εξονυχιστικό έλεγχο που γίνονται στα αεροδρόμια, γιατί μερικοί θα σπεύσουν το Ισραήλ. Θα σπεύσουν να πούν την αστυνόμευση, τους στρατιώτες που είναι τοποθετημένοι παντού, ότι το κράτος του Ισραήλ είναι σε εμπόλεμη κατάσταση συνεχώς και πρέπει να έχει αυτά τα αυστηρά μέτρα και όλα αυτά. Μα ένα κράτος που δεν περιφρουρεί ούτε τα σύνορά του, που λέει κάτω τα σύνορα, ελεύθερη διακίνηση, ελεύθερα όλα, μπάτε λαθρομετανάστες, μπείτε όσοι θέλετε, και λέγοντας ότι δήθεν με το πρόσχημα της ελευθερίας και της δημοκρατίας η Ελλάς ρίχνει τα σύνορά της, λέγει κάτω τα σύνορα και μπαίνει κάθε καρυδιά σκαρίδι, Κινέζοι, Ιαπωνέζοι, λαθρομετανάστες Αλβανοί, ό,τι μπορείτε να διανοηθείτε, διότι σήμερα ένας σωστός, προσέξτε, είτε Εβραίος είναι αυτός, είτε Κινέζος, είτε Αλβανός, είτε οτιδήποτε, δεν αφήνει την πατρίδα του για να εγκατασταθεί κατά χιλιάδες σε άλλη χώρα. Λοιπόν, μόνον όταν η χώρα του πεινάει, μόνον όταν η χώρα του είναι στα εξών συνετέθη, μόνον όταν είναι υποδιωγμών κλπ. Αυτά λοιπόν τα στοιχεία που εισέρχονται στην Ελλάδα, και αυτά είναι βάση στατιστικής και έρευνας δημοσιογραφικής που μας έχουν καταγραφεί σε εφημερίδες και έρχονται στα χέρια μας και τα διαβάζουμε, είναι σκόπιμα, είναι σενάρια, είναι σχέδιο σατανιστικό που πρέπει να ολοκληρωθεί. Είμαι στην τελική φάση. Αλλά θα δούμε κατά πόσον θα περάσουν αυτά τα σχέδια. Έπειτα, θα ήθελα να πω ότι ταξίδεψα με την Ολυμπιακή και επέστρεψα με την Ελλάλ, την εβραϊκή εταιρεία. Εκεί λοιπόν είδα αυτά και τα έζησα από κοντά, το έσχος, την εξόντωση, τον κατακερματισμό, την, πώς να πούμε, της Ολυμπιακής αεροπορίας. Η Ολυμπιακή αεροπορία λοιπόν σκόπιμα οδεύει προς διάλυση, εκεί που οδεύει, διότι οι μέτεροι με εντολές έχουν πάρει εντολή να αντιστείλουν και την Ολυμπιακή αεροπορία, όπως έστειλαν και την Πυρκάλ και την ΑΓΕΤ και όλα αυτά, στα εξών συνετέθη. Λοιπόν, η Ολυμπιακή αεροπορία, όταν ζούσε ο συγχωρεμένος ο Αριστοτέλης, ο Νάσης, ο μεγάλος αυτός Έλληνας μεγαλουργούς, ήταν η πρώτη αεροπορία στον κόσμο. Θυμάμαι, εγώ έκανα ένα ταξίδι περατλαντικό και τότε που είχα πάει να δώσω μια παράσταση στο Johannesburg, και επειδή κάνανε πόλεμο στον Έλληνα αυτό τον μεγάλο, διότι ήταν πολύ άξιος ο Αριστοτέλης ο Νάσης, για να μπορέσουν να τον απομονώσουν, και είχαν πει τότε που είχε αναλάβει εκείνος την Ολυμπιακή ότι δεν θα περνάει πάνω από μια συγκεκριμένη περιοχή και θα κάνει τον κύκλο η Ολυμπιακή. Αυτοί νομίζανε ότι όταν θα λέγανε στον Ωνάση ότι θα κάνει τον κύκλο και αντί για 12 ή 15-16 ώρες θα διαρκούσε 19 ώρες ταξίδι στην Αφρική, θα έλεγε η Ολυμπιακή δεν θα πετάξει προς Αφρική. Και το έζησα εγώ αυτό το πράγμα, η ίδια. Και ο Αριστοτέλης Ωνάσης έδωσε εντολή και έγινε το ταξίδι, αυξήθηκε κατά 2 ώρες και έκανε τον κύκλο. Δεν είπε ότι όχι, αφού αυξάνονται οι ώρες, δεν θα γίνει, η Ολυμπιακή δεν θα πετάξει προς Johannesburg. Προς επίσμα όλων αυτών που τον πολέμησαν και δεν θέλανε την Ολυμπιακή να μεγαλουργήσει. Το θυμόσαστε, η Ολυμπιακή αεροπορία ήταν η πρώτη αεροπορική εταιρεία. Λοιπόν, αντίθετα, βλέπουμε, το είναι προκλητικό και το λέω, γιατί να μην υπάρχει επιστροφή της Ολυμπιακής αεροπορίας από Ισραήλ και να γυρίζομαι με την Ελλάλ πίσω και όχι με την Ολυμπιακή αεροπορία. Για πέστε μου εσείς που είσαστε Έλληνες. Γιατί και για ποιο λόγο, να μου απαντήσουν οι κύριοι αυτοί, δεν έχει επιστροφή η Ολυμπιακή αεροπορία από το Τελ Αβίβ. Παρά μόνον το πήγαινε, το έλα
Καρπώνεται λοιπόν η Ελλάδα, τα πάντα και βεβαίως στο τέλος, να μου το θυμηθείτε, η Ολυμπιακή θα εξοντωθεί παντελώς. Ήδη είναι στα εξών συνετέθη. Ήδη οι επιβάτες ταλαιπωρούνται σκόπιμα, αφημένοι στην τύχη τους, ώρες τις ουρές. Πριν φύγουμε, καθόμαστε ώρες στην ουρά, μέχρι να έρθει η σειρά μας, στο τσέκ εκεί, στο κοντρόλ, μέχρι να περάσουν οι βαλίτσες και οι αποσκευές. Μία κοπέλα, άλλη μία στην αριστερή άκρη και άλλη μία εξυπηρετούσε κάθε ένα τέταρτο, κάθε δέκα λεπτά. Λοιπόν, σας ρωτάω, ποιοι είναι αυτοί που θέλουν την καταστροφή όλων του αερομεταφορέα και όλων βεβαίως των οργανισμών, των εθνικών μας βιομηχανιών και όλων αυτών? Είναι γνωστοί αυτοί. Αυτοί όμως που υπηρετούν, λένε, τα δίκαια αλλά και τα συμφέροντα του ελληνικού λαού, γιατί μέχρι στιγμής δεν έχουμε δει κάποιον βουλευτή ή της Νέας Δημοκρατίας ή του ΠΑΣΟΚ ή δεν ξέρω και εγώ από τα κόμματα τα μεγάλα να καταγγέλει την διάλυση της Ελλάδος, αλλά επιμονή μου βάσεως βλέπουμε σενάρια, πρωτοσέλιδα, ο ένας να διαπληκτίζεται με τον άλλον, ο άλλος να μιλάει για σφετερισμούς, για κλοπές, για υποκλοπές, να σέρνει στα δικαστήρια στον άλλον και έτσι να κάνουμε το χατήρι όλων αυτών που θέλουν να ασχολούνται επιμονή μου βάσεως στα μέσα ενημέρωσης με τις σκανδαλοθυρίες, τα σκάνδαλα πολιτικών και κληρικών και να αποπροσανατολίζουν όλους εμάς από τα συμφέροντα της χώρας μας, από τα δίκαιά μας, ρίχνοντάς μας στάχτη στα μάτια μέχρι να οριμάσει το φρούτο και κάποια ωραία πρωία να μας πούνε: κύριοι, η Ελλάς δεν σας ανήκει. Είστε δούλοι, πάρτε την ταυτότητα αυτή και θα κινηθείτε όπως σας παίζουμε εμείς. Αυτό δεν θα περάσει, κυρίες και κύριοι, για τους γνωρίζοντες. Τώρα, φεύγω από αυτό και να μου επιτρέψετε να σας υπενθυμίσω, διότι είμαι Έλληνες Χριστιανοί Ορθόδοξοι, όσοι δεν έχετε παραλάβει αυτά τα προηγούμενα φωτοαντίγραφα και τις φωτοτυπίες που σας είχα διαβάσει για την αναγγελία, είναι επίγουσα η ενέργεια αυτή που πρέπει να γίνει. Για την εταιρεία Modern People News απεκάλυψε ότι υπάρχει σχέδιο για το γύρισμα ταινίας με θέμα τη σεξουαλική ζωή η εταιρεία αυτή και που γυρίζεται στην Αμερική. Γυρίζεται λοιπόν η ταινία Jesus Christ, The Gay, Jesus Christ και οι Απόστολοι. Δηλαδή η ζωή του Χριστού μας, κατασκευάζει λοιπόν η εταιρεία αυτή η σατανιστική τη ζωή του Κυρίου μας βλασφημώντας ότι ήταν ομοφιλόφιλος. Καλείστε λοιπόν από το κανάλι της Τηλετώρα, όσοι επιθυμείτε να καταγγείλετε, είναι γραμμένο ή στην αγγλική το μισό και το άλλο στην ελληνική, να στείλετε διαμαρτυρία προς τον εισαγγελέα αλλά και προς τις Βρυξέλλες, στο εκεί γραφείο το επίσημο, ότι είστε αντίθετοι και ότι μηνύετε την εταιρεία. Αυτό λοιπόν εδώ είναι, αυτό εδώ είναι, το χαρτί, θα περάσετε να το πάρετε όσοι ευκαιρίσετε και όσοι μπορέσετε από εδώ για να το στείλετε πονίμως. Θα ήθελα λοιπόν τώρα, κυρίες και κύριοι, επειδή λαμβάνομαι πολλά γράμματα, να πω ότι με στενεχώρησε πάρα πολύ ένα γράμμα από έναν επιστήμονα, κατά τα άλλα βεβαίως δεν γνωρίζει ο άνθρωπος τόσο το εκκλησιαστικά, αλλά δυστυχώς οι περισσότεροι των επιστημόνων είναι ορθολογιστές και δεν βάζουν την καρδιά, την πίστη να δουλέψει, βάζουν τον εγκέφαλο, το μυαλό. Μυαλό και καρδιά δεν ενώνονται. Το μυαλό οδηγεί στην αθεία και η καρδιά οδηγεί στην υποταγή, στην ταπείνωση και στην φλογερή πίστη. Και θα σας το αποδείξω αυτό. Ο κύριος λοιπόν Ανδρίτσος μας λέγει ότι στην προχθεσινή εκπομπή, εμείς τα λέμε όλα, εμείς δεν φοβόμαστε να πούμε και αυτούς που είναι αντίθετοι με εμάς, άλλοι τα κρύβουνε, άλλοι ωραιοποιούν τις εκπομπές τους. Εγώ προσωπικά θέλω να τα λέω όλα. Και αυτούς που διαφωνούν με μένα και με αυτά που λέγω, αλλά και αυτούς που επαινούν. Ο κύριος λοιπόν αυτός είπε ότι δεν ικανοποιήθηκε που δεν παρουσίασα κάποιον δασολόγο για την κοπή των δέντρων, και απλώς έκανα μία αναφορά και μόνον για την καταστροφή της Χλωρίδος και της Πανίδος και πώς ο Δήμος Αθηναίων καταστρέφει τα δέντρα ρίχνοντας χημικό υγρό και όχι μόνον αυτό και διατάζει την κοπή όλη των δέντρων, αποψηλώνονται πλατείες, αλσίλια και όλα αυτά. Εμείς λοιπόν έχω να πω στον αγαπητό κύριο Ανδρίτσο ότι εγώ προσωπικά δεν είμαι ούτε γεωπόνος,
ούτε καθηγητής πανεπιστημίου, ούτε η εκπομπή αυτή μπορεί να κάνει αναλύσεις επί αναλύσεων. Εμείς κάνουμε ομολογίες και διαπιστώσεις. Εγώ προσωπικά με τους συνεργάτες μου διαπιστώσαμε ότι γίνεται ένα εθνικό έγκλημα. Αν θέλει να το διαπιστώσει και ο κύριος Ανδρίτσος, μπορεί να κάνει την έρευνα που κάναμε εμείς, να πάρει τον φλοιό ενός δέντρου, το οποίο είναι βαμμένο άσπρο μέχρι τη μέση, και να τον αναλύσει, να δει ότι είναι οξύ καυστικών, πώς ξεραίνονται τα δέντρα με τη χάραξη του φλοιού, και να διαπιστώσει μόνος του, χωρίς δασολόγους, γεωπόνους και ιστορίες, πώς καταστρέφουν τη χλωρίδα και την πανίδα αυτή οι κύριοι, επισήμως πλέον. Λοιπόν, εδώ πέρα λοιπόν δεν χρειαζόμαστε διαπιστώσεις. Έχουν οι φύλακες γνώση. Εδώ κάνουμε καταγγελίες. Λοιπόν, εάν ο κύριος Ανδρίτσος δεν επίστηκε, είναι δικό του το πρόβλημα. Αγαπητέ κύριε Ανδρίτσο, εάν δεν σας πείθομαι, γιατί δεν είμαι θα καθηγητέ πανεπιστημίου και γιατί δεν είμαι θα έτσι όπως μας θέλετε, είναι και πάλι δικό σας το πρόβλημα. Εμείς προσπαθούμε, κάνουμε προσπάθειες και ως τις θέλει, λέει ο Κύριος. Μακάρι οι μη ειδώντες και πιστεύσαντες. Πρέπει να γίνεται πολύ πιο θερμός και φλογερός στην πίστη. Όσον ό,τι αναφορά γίνεται στην καταστροφή της Ελλάδος, αλλά και στα θέματα της πίστεως, να είστε σίγουρος ότι γίνονται με τη γλώσσα της αληθείας. Λοιπόν, θέλετε να το διαπιστώσετε, μπορείτε να το διαπιστώσετε μόνος σας. Από εκεί και μετά, αν θα φέρω γεωπόνο ή δασολόγο στην εκπομπή, και βεβαίως θα φέρω και θα το συζητήσω το θέμα αυτό εκτενέστερα, και θα μας απαντήσει ο κύριος Γεωπόνος γιατί αυτή η καταστροφή, αυτό το εθνικό έγκλημα, και πώς γίνεται και γιατί γίνεται. Λοιπόν, η ολισθηρότητα του δρόμου, όπως λέτε, ότι τα δέντρα πεθαίνουν επειδή ξεραίνονται από τη ρύπανση και υπάρχει ένα υγρό που βγαίνει και καταστρέφει τους δρόμους, γιατί αυτά δεν στέκουν, διότι τα δέντρα κόβονται, κατακρεουργούνται. Μπορείτε να το διαπιστώσετε, θα κάνουμε μια άλλη εκπομπή και θα το δείτε. Λοιπόν, αυτά ως προς τον κύριο Ανδρίτσο. Θέλω λοιπόν εδώ τώρα να αναφερθώ, μια και αναφέρθηκα κυρίες και κύριοι, στα της πίστεως θέματα. Ένα καταπληκτικό, να κάνω μία αναφορά ενός καταπληκτικού γράμματος, έτσι, και βεβαίως μιας επιστολής του μεγάλου, του συγκλονιστικού ομολογητού, να μου συγχωρεθεί, το ψάχνω, του Φώτη του Κόντογλου. Αυτό είναι το συγκλονιστικό. Λοιπόν, ο Φώτης ο Κόντογλου ήταν μία μεγάλη φυσιογνωμία, υπηρέτησε και πολέμησε στα της πίστεως θέματα, για να μπορέσουμε να απαντήσουμε ολοκληρωτικά έτσι στον κύριο Ανδρίτσο, αλλά και σε όλους τους κυρίους και κυρίες που διαφωνούν με αυτή την εκπομπή, ή διαφωνούν ή συμφωνούν ή δεν ξέρω τι άλλο. Για να τους πούμε ότι η πίστης δεν έχει μυαλό, έχει καρδιά. Λοιπόν, θα ήθελα εδώ να αναφερθώ και θα αναφερθούμε σε μία σειρά εκπομπών στα της πίστεως θέματα. Τα της πίστεως λοιπόν θέματα, να μου συγχωρεθεί που κοιτάζω τον ντοσιέ μου, αλλά αυτό πρέπει να το διαβάσω οπωσδήποτε. Είναι μία συγκλονιστική επιστολή του Φώτη του Κόντογλου, που αν δεν τη βρω και σήμερα θα τη διαβάσω σε κάποια άλλη εκπομπή. Λοιπόν, θέλω λοιπόν να πω ότι ουδής μπορεί να κάνει αγώνα, εάν δεν είναι φλογερός στην καρδιά, φλογερός στην πίστη, να έχει μεγάλη φλόγα και αγάπη για το πρόσωπο του Κυρίου μας. Να έχει δοθεί δηλαδή ψυχήτε και σώμα της εκείνων. Θα ήθελα λοιπόν μεθαύριο που θα σας το δείξω, μια και τώρα δεν γίνεται, εδώ να δείτε το πρόσωπο του Κυρίου μας, που το έχει κάποιο μέχρι να βρεθεί η επιστολή του Φώτη του Κόντογλου. Εδώ ένα περιοδικό κατάπτυστο από αυτά που κυκλοφορούν δείχνει τον Κύριό μας, λέει εδώ πέρα Kill your idols. Λοιπόν, και τον έχει εδώ με μία σφαίρα στο πρόσωπο. Η σφαίρα κατευθύνεται προς το πρόσωπο του Κυρίου μας.
Και εγώ θέλω να ρωτήσω με τη σειρά μου, όλα αυτά τα πράγματα που γίνονται, η επίθεση σε ανοιχτή από περιοδικό τύπο, από εφημερίδες, από, αν γινόταν σε άλλη χώρα, ξέρετε τι θα γινόταν. Θα τους είχαν σφάξει και τους εκδότες, και τους εκδότες των εφημερίδων και των περιοδικών. Θα τολμούσανε να το κάνουν αυτό για τον Μωάμεθ ή για τον Βούδα ή για όλους τους αρχηγούς των θρησκειών, των υπολείπων? Όχι βέβαια. Μόνον ο Ιησούς Χριστός βάλετε. Χρόνια και επιμονή μου βάσεως ο Ιησούς Χριστός. Λοιπόν, αυτός είναι καρφί στο μάτι τους. Αυτόν θέλουν να γκρεμίσουνε, γιατί είναι ο αληθινός Θεός, κυρίες και κύριοι. Ο Κυριός μας, ο Μέγας. Θα αναφερθώ λοιπόν, λαμβάνω πάρα πολλά γράμματα που με έχουν συγκινήσει και βεβαίως κάθε φορά που μου δείχνετε έτσι, όχι την αγάπη σας, αλλά την προθυμία σας και που ανοίγω τα γράμματα και βλέπω ότι κι εσείς εργάζεστε και έχετε συλλέξει στοιχεία και μου τα στέλνετε, η χαρά μου είναι απερίγραπτη. Τα παίρνω στο σπίτι μου και κλαίω. Και θα σας διαβάσω ένα γράμμα ενός αγαπητού, ο οποίος το έστειλε το γράμμα αυτό και αποκαλεί την κοινωνία μας και τους ανθρώπους σκουλίκια, γιατί νιώθει ότι ζει σε χώρα σκουλικιών. Άνθρωποι ευαισθητοποιημένοι, άνθρωποι που έχουν καταλάβει τον αιώνα τούτο, τη χρεοκοπία του αιώνος τούτου, που οδηγούμεθα το τίμεθα σε εσχατολογικούς χρόνους. Το ποίημα αυτό λέγεται «Τα σκουλίκια» και λέγει «Παράπονα δεν κάνω, που πάντα εγώ χάνω. Ευθύνομαι γι' αυτό, παράπονα δεν έχω, αφού μπορώ και αντέχω στο άδικο να ζω. Παράπονα δεν έχω, που κάθε μέρα τρέχω να ζήσω τη ζωή, παράπονο κανένα. Δεν κάνω ούτε ένα, κρατώ τη σιωπή. Γι' αυτή την άνηση την πάλι φταίω εγώ, μα φταίν κι οι άλλοι. Μιλώ αντρίκια και λογικά και να πονάω όσο καιρό θα προσκυνάω τέτοια σκουλίκια». Αγαπητέ, συγκινήθηκα και συγκινούμε με αυτά που διαβάζω, γιατί βλέπω τις ευαισθησίες, τα πλάσματα του Κυρίου, τους ανθρώπους, τι ευαισθησίες κρύβουν μέσα τους. Θα ήθελα λοιπόν να πω σε όλους εσάς που κάνετε αυτές τις διαπιστώσεις, όπως αυτός που έστειλε ο πιστός το γράμμα αυτό που ακούσαμε, να μπορέσετε για να αντικρούσετε και για να πατήσετε και να λιώσετε τα σκουλίκια αυτά, να ανδρωθείτε, να σηκωθείτε, να καταλάβετε ότι μόνον με αγώνες, με ομολογία, με μπροστινή γραμμή κερδίζεται η πάλη, τα δίκαια, η πίστης, πάνω απ' όλα, ενός έθνους και η καθαρότητα της φυλής. Τώρα, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να κάνω μία σειρά και μία αναφορά στα Ορθόδοξα θαύματα. Βεβαίως εδώ έχω λάβει πάρα πολλές επιστολές με αναφορές που κατά τόπους κληρικοί και πώς τους παρουσιάστηκε ο Κύριος. Θα διαβάσουμε αυτή τη στιγμή και μετά θα δεχθούμε 3 τηλεφωνήματα, 4 όσο μας πάρει ο χρόνος. Η Ορθόδοξη Εσχατολογία κατά τους πατέρες. Και πώς πριν από τα Χριστούγεννα ένας γέρον ιερεύς σε μία ενορία της Θεσσαλονίκης, ευσεβέστατος κληρικός και ιερεύς του οποίου τον αξίωσε η Παναγία και του εχάρισε στην εκκλησία του ένα θαύμα πέρυσι στις 18 Ιανουαρίου όταν εβομβαρδίζεται το Ισραήλ από το Ιράκ. Δεν νομίζω πως έχει καμία σχέση, αλλά έτσι το συνέδεσε ο κόσμος, λέει ο συγκεκριμένος κληρικός που μου έστειλε το γράμμα. Στην εκκλησία του χωριού, στο τρίλοφο της Θεσσαλονίκης, η εικόνα της Παναγίας εδάκρυσε. Τα δάκρυα έχουν τρέξει και έχουν αποτυπωθεί. Πέρασαν χημικοί και συνάδελφοι από τα πανεπιστήμια και τα εξήτασαν. Μήπως πρόκειται περί καμίας απάτηση κανενός θαύματος
και κανενός που για να προσκυνήσουν, που για να προσελκύσουν προσκυνητάς όπως θα υποπτευόμασταν όλοι και όπως κάνουν, λέει, πάρα πολύ, σε άλλες παρόμοιες ενέργειες προβαίνουν δηλαδή κληρικοί. Εγώ εδώ θα μου επιτρέψετε να διαφωνήσω. Δεν ξέρω ποιοι κληρικοί κάνουν και κάνουν αγυρτίες και ψευδοθαύματα, αλλά αυτό το γράμμα είναι τόσο σοβαρό, είναι αναμεμειγμένος εδώ και ο πατήρ Θεόδωρος Ζήσης της Θεολογικής Σχολής του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και στον πρωτοπρεσβύτερο Θεόδωρο, πατέρα Θεόδωρο Ζήση, εξομολογήθηκε ο ιερεύς αυτό το θαύμα που του έγινε στην Εκκλησία. «Παιδάκι, το παιδάκι σηκώθηκε», λέει το παιδί του ιερέως, ειδικό στην ημέρα εκείνη, το σήκωσε πρωί και του είπε «Μπαμπά, σήκω να πάμε στην εκκλησία να λειτουργήσεις». Πρωί-πρωί βρέθηκαν λοιπόν εκεί και ο γέρον ιερεύς έβαλε το ευλογητό στον όρθρο. Την ώρα λοιπόν που έλεγε στον όρθρο το ευλογητό, ένιωσε ξαφνικά να χάνει τις δυνάμεις του και να πέφτει και να γέρνει πάνω στην Αγία Τράπεζα. Και συγχρόνως αισθάνθηκε δύο γέροντες αρχιερείς ενδεδειμένους τα αρχιερατικά να τον παίρνουν και να τον οδηγούν ψηλά σε άλλους κόσμους. Και βεβαίως αυτό το γράμμα που μου εστάλει εμένα είναι γράμμα που το οδηγήθηκε ο πρωτοπρεσβύτερος καθηγητής Θεόδωρος Ζήσης. Και βεβαίως ο συγκεκριμένος κληρικός τα έλεγε αυτά στον πρωτοπρεσβύτερο καθηγητή πατέρα Θεόδωρο Ζήση. Όταν λοιπόν όσο ο κληρικός ήταν πεσμένος στην Αγία Τράπεζα επάνω, τον μετέφεραν δύο με αρχιερατικά γέροντες ψηλά στον ουρανό και αισθάνθηκε μια ευωδία περίγραπτη, λουλούδια συγκλονιστικά, ομορφιά φοβερή και βεβαίως σχήματα, λέει, όχι ανθρώπινα, ούτε δέντρα και τέτοια, ένας κόσμος εκθαμβωτικός, και κάποια στιγμή είπαν ότι τώρα πρέπει να επιστρέψουμε, αυτοί που τον κρατούσαν, πίσω στη γη. Κανείς δεν θέλει να γυρίσει, γράφει ο ιερέας, και τους παρακαλούσα να μην με επιστρέψουν στη γη. Λένε δε μάλιστα και για τον Λάζαρο, τον αγαπημένο του Κυρίου, τον Άγιο, τον φίλο του Χριστού μας, τον οποίον ανέστησε, ότι μετά την Αναστασή του πέθανε από μελαγχολία, γιατί είχε αξιωθεί και του είχε δείξει ο Κύριος την Βασιλεία των Ουρανών. Λοιπόν, και δεν άντεξε, λέει το γράμμα, την κακότητα του κόσμου και της ζωής. Εμείς θα αναφερθούμε σε μία άλλη συγκεκριμένη εκπομπή για τα θέματα αυτά, ειδικά θα κάνω μία εκπομπή αναφορά μόνον στα θαύματα της Ορθοδοξίας και θα σας διαβάσω μία σειρά από ορθόδοξα θαύματα, όπου όταν τα διάβασα κι εγώ συγκλονίστηκε η ψυχή μου, κυρίες και κύριοι. Εδώ λοιπόν θέλω να πω, πριν βγάλουμε τα τηλέφωνα στον αέρα, και αυτό που έγινε με το Mega Channel εχθές που ήρθα και που βεβαίως το άκουσα, αλλά προχθές όμως δεν άκουσα κάποια εκπομπή που έκανε ο φίλος μου ο Κωστάκης ο Καρδαβέλας και που ονομάζεται η εκπομπή του Κόκκινη Γραμμή. Κόκκινη Γραμμή, στην Κόκκινη Γραμμή λοιπόν με πήρανε και μου είπανε, μου κρατήσανε στοιχεία, ότι κατηγορούσε προχθές τις δύο καλόγριες, και μάλιστα χθες ήταν, όχι προχθές, εχθές. Κατηγορούσε τις καλόγριες που εδέχονται, λέει, στο μοναστήρι τους κορίτσια και μάλιστα στο μοναστήρι των Σερών, και τα έπαιρναν ανήλικα και τα παρελάμβαναν και τα βάζαν στο μοναστήρι. Και εγώ θέλω να πω στον Κωστάκη, γιατί έχει αρχίσει αυτή τη σειρά των εκπομπών με αναφορά και συνεχώς επίθεση προς τον μοναχισμό. Είναι σωρία οι εκπομπές που έχει ασχοληθεί με τα παιδιά και τον μοναχισμό και κατηγορεί τον μοναχισμό. Ακολουθεί μια γραμμή όπως του καναλιού 62 των Πεντηκοστιανών, όπου προχθές κατηγορούσανε τον μοναχισμό ότι οι μοναχοί είναι δυστυχισμένοι όσοι μονάζουν στα μοναστήρια και όλα αυτά. Αυτή είναι μια επίθεση των σκοτεινών δυνάμεων που γίνεται εις βάρος των Ορθοδόξων μοναστηριών και του μοναχισμού, και γνωρίζουμε τα σενάρια αυτά, γιατί ο Κώστας ο Χαρδαβέλας δέχεται να υπηρετήσει αυτά τα σενάρια. Και γιατί Κώστα Χαρδαβέλα δεν αναφέρεσαι στα βρέφη που χάνονται κατά εκατοντάδες και που θυσιάζονται στο βωμό του Σατανά. Και γιατί δεν έχεις αναφερθεί ποτέ στις εκπομπές σου για νέα εποχή και νέα τάξη πραγμάτων. Παρά πιάνεις ανώδυνα θέματα, Κωστάκη. Πιάνεις το φίλο που χάθηκε, το γέροντα με την παράνοια, τον άλλον που έχει άνοια, ο άλλος που η μάνα που ψάχνει με τα ναρκωτικά το γιο. Θέματα δηλαδή μιας
ενός μυθιστορήματος, έτσι εξαπαλώνων ήχων, και δεν πιάνομαι, ας πούμε, την καταστροφή της Ελλάδος, δεν πιάνομαι τα βρέφη που χάνονται και που θυσιάζονται στο βωμό του σατανά, που ο σατανισμός είναι η νέα παγκόσμια θρησκεία του ευρεσιονισμού. Δεν αναφέρεσαι ποτέ σε αυτά και συνεχώς χτυπάς από τις εκπομπές στο μοναχισμό. Λες και τα παιδάκια που μπαίνουν στο μοναστήρι υπηρετούν οίκους ανοχής. Αν είναι δυνατόν. Εγώ θα ήθελα, επειδή σε γνωρίζω 30 χρόνια και μάλιστα κάποτε σε είχα πάρει στο Sky και σου είχα πει πριν φύγεις με τον Ταλάρα τότε σε μια περιοδία του που έκανε και σου είπα, Κώστα, θέλω να σε δω για να σου επισημάνω ορισμένα πράγματα και να σου εφιστήσω την προσοχή. Εσύ είπες ναι και ξαφνικά εξαφανίστηκες. Λοιπόν, θα ήθελα κάποια στιγμή να με πάρεις ένα τηλέφωνο για να σου πω ορισμένα πράγματα, μήπως και τυχόν αυτά που σου λένε τα έχεις παρανοήσει ή βεβαίως δεν αυτοί που στα λένε ξέρουν τι σου λένε. Εσύ όμως δεν πρέπει να υπηρετείς τους σκοπούς τους. Εγώ δεν θέλω να πιστέψω, παρόλο ότι μου το ακούγεται αυτό ευρέως και το λένε πολλοί, ότι οι σωστοί δημοσιογράφοι και οι βεντέντες δημοσιογράφοι πλέον υπηρετούν τους σκοπούς αυτούς. Και βεβαίως εγώ δεν μπορώ να τα αντικρούσω αυτά και από τηλεθεατές και από τηλέφωνα που δέχομαι και από γράμματα που λαμβάνω, διότι δεν σε έχω δει ποτέ σε καμία εκπομπή να αναφερθείς για νέα τάξη πραγμάτων, για την εξόντωση, για τις βομολογίες που ακούγονται από τα κανάλια, να κάνεις μια ειδική εκπομπή, να πεις τον οχετό αυτή και τη χολέρα που κάνουν ορισμένα κανάλια. Μα τίποτα, ποτέ αναφορά καμία. Άρα λοιπόν, ποιους σκοπούς υπηρετείς, Κώστα μου? Κωστάκη Χαρδαβέλα, εύχομαι ο Κύριος να σε αφυπνήσει, να δεις ποιους πραγματικά υπηρετείς, διότι τα χρήματα είναι γλυκά όσο τα έχεις στην τσέπη σου. Σε λίγο που θα αποσυρθεί το χρήμα και θα σου δώσουν κάρτες και ταυτότητες ηλεκτρονικών χρήμα, χωρίς να υπάρχει χρήμα πουθενά, ούτε δίδραχμων, θα χαραχθείς και θα κινείσαι, θα κάνεις το διακανονισμό σου και τις συναλλαγές σου με τις ηλεκτρονικές ταυτότητες. Τότε θα είναι πάρα πολύ άσχημα τα πράγματα. Λοιπόν, όσο είναι καιρός, τουλάχιστον δείξε μια κάποια ευαισθησία στο θέμα αυτό. Αυτά ήθελα να πω ως προς τον Κώστα τον Χαρδαβέλα. Θα ήθελα λοιπόν τώρα, κυρίες και κύριοι, να αναφερθώ και στη χθεσινή εκπομπή και τελειώνουμε και δέχομαι τα τηλέφωνα αυτή τη στιγμή. Στον αέρα θα βγάλουμε τηλέφωνα. Πώς δεν οφείλουμε όλοι να καυτηριάζομαι αλλά και να προτρέπουμε τον κόσμο να δείχνει ενεργό συμμετοχή αλλά και να καταγγέλει τα κακοσκήμενα. Θα ήθελα να πω και για την εκπομπή του κυρίου Μπονάτσου και της κυρίας Κάραλη που την έβγαλε χθες και διακομόδησε εισαγγελίες, δικαστήρια, τα πάντα με σχρή διάλεκτο. Η δαιμονική Μαλβίνα Κάραλη. Παρακαλώ, σας ακούω. Εύχομαι καλή χρονιά. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα όμως να διαφωνήσω σε ένα σημείο μαζί σας. Μάλιστα. Μας είπατε ότι δεν έδειξε κανένα τηλεοπτικό κανάλι. Ναι. Όλη τη λειτουργία από τα Ιερουσαλήμ. Μάλιστα, κατάλαβα. Ποιο κανάλι τα έδειξε? Όχι, έχετε πάρα πολύ δίκιο. Μάλιστα. Ότι ό,τι γίνεται στο φανάρι, ό,τι τα βλέπουμε. Ναι. Μήπως έχετε δει τόσα χρόνια που είμαστε εδώ πέρα, πότε πως γίνεται το Άγιο Μυρός, αυτό το θαύμα. Όλοι που βαπτιζόμαστε, και δεν ξέρουμε, και πάρα πολλοί δεν ξέρουν από πού έρχεται το Άγιο Μύρος. Κοιτάξτε, εδώ μιλάμε συγκεκριμένα αναφορά κατά πόσον έδειξαν τα κανάλια το σπήλιο της Βηθλέμ και την τελετουργία. Εσείς τώρα με παίρνετε να μου πείτε για το Άγιο Μύρος. Εδώ βγαίνετε από το θέμα. Είπατε όμως ότι το φάνηκε. Βγαίνετε από το θέμα. Δεύτερον, μιλάτε πάρα πολύ άσχημα για την κεφαλή της Ορθοδοξίας, τον οικουμενικό μας Πατριάρχη. Α, μάλιστα. Αυτή είναι δική σας άποψη, αγαπητή. Γνώμη. Και γίνεται αποδεκτή αυτό, αποδεκτό γίνεται. Γνώμη. Εμείς έχουμε τις απόψεις μας, άσχετα αν διαφωνείτε εσείς. Αν θέλετε να ολοκληρώσω. Ολοκληρώστε. Όλοι οι Πατριάρχες και ο Αθηναγόρας και ο Δημήτριος και ο Βαρθολομαίος μέχρι τώρα αγωνίζονται έναντι των Τούρκων για να σταθούμε εμείς οι Ορθόδοξοι στα πόδια. Είμαι από Κωνσταντινούπολη και τα ξέρω πολύ καλά αυτά τα πράγματα. Μάλιστα. Δεν γνωρίζετε όμως την ιστορία, είστε εξαπαλώνων ήχων, δεν είστε διαβασμένοι. Όχι. Εάν είχατε διαβάσει, θα ξέρατε ότι και ο Αθηναγόρας και ο Δημήτριος και ο Βαρθολομαίος είναι οικουμενιστές. Προσχωρήσανε στον οικουμενισμό, στην πανέρεση του οικουμενισμού. Είχετε μεγάλο λάθος. Το καταλάβατε. Εγώ τα έχω ζήσει.
Λοιπόν, τίποτα άλλο έχετε να μας πείτε, γιατί περιμένουν και άλλοι στη γραμμή και κλείνει η εκπομπή σε λίγο. Σας υπέρ, ευχαριστώ πολύ. Για... Παρακαλώ, χαίρετε. Παρακαλώ, για να συνεχίσουμε το κατάπτυστο αυτό που συνέβη εχθές, που έδειξε λοιπόν την διακομόδηση όλων των θεσμών. Το Μέγκα νομίζω ήτανε, το Μέγκα Channel. Έδειξε λοιπόν τη διακομόδηση αυτή. Την Μαλβίνα να διακομωδεί και τον Μπονάτσο να μπαίνει στα άλλα κόλπα και να ανεβαίνει στο πάλκο με εισαγγελείς, με εντάλματα και με αστυνομικούς. Και η Κάραλη να επιτίθεται στα αστυνομικά όργανα. Αυτά δεν είναι τυχαία, κυρίες και κύριοι. Είμαστε σε πλήρη διάλυση και σε λίγο όχι μόνον δεν θα υπάρχει αστυνομία, όχι μόνον θα γίνει διάλυση και αναθεώρηση του συντάγματος, η οποία έχει γίνει ήδη στα Μουλοκτά, όχι μόνον θα γίνει διαχωρισμός εκκλησίας και πολιτείας, και βεβαίως πλέον δεν θα μπορούμε να διεκδικήσουμε το δίκαιο μας, αλλά σε λίγο θα έχουμε και αστυνομία Γιουροπολής, τα έχουμε πει αυτά, με περιβραχιόνια που θα περιφρουρούν τους ελληνικούς δρόμους και θα μας λένε ότι η Ελλάδα, ότι όλοι αυτοί είναι Έλληνες και ότι και οι Έλληνες θα πάνε στη Γαλλία και στη Γερμανία να περιφρουρήσουν και να αστυνομεύσουν, και τίποτα από όλα αυτά δεν πρόκειται να γίνει, αλλά σιγά σιγά εξαφανίζουν το κράτος, εξαφανίζεται το ελληνικό κράτος για να φανεί η παντοδυναμία και η κυριαρχία των Βρυξελών και να ανθίσει και να επικρατήσει το κοινοτικό δίκαιο. Καταστροφή της Ελλάδος η ΟΚ. Θα ήθελα λοιπόν όσοι θέλετε να λίγα λεπτά πριν κλείσει η εκπομπή να καταγγείλετε ή να πείτε την άποψή σας και τις θέσεις σας στο τηλεφώνημα αυτό των λίγων λεπτών, τι διαπιστώσετε, τι είδατε τις Άγιες Μέρες αυτές. Εμείς διαπιστώσαμε από τον Δήμο Αθηναίων ένα κατάπτυστο ντεκόρ από πλαστικές φάτνες σε όλους τους δήμους και σε όλες τις πλατείες, φτιάχνοντας τη Θεοτόκο και το Βρέφος πλαστικές κούκλες, αλλά και γελιοποιώντας την γέννηση του Κυρίου μας, σχηματίζοντας την Θεοτόκο χοντρή τεραστίων διαστάσεων, αλλά και γυμνή. Μάλιστα. Μάλιστα. Ναι, γεια σας. Χαίρετε. Εγώ θα ήθελα να κάνω μια παρατήρηση. Μάλιστα. Ήθελα να ήξερα, δεν ντρέπεστε να κατακρίνετε όλους και όλα τα πράγματα σε αυτή τη χώρα? Είναι δική σας άποψη, κύριε. Εάν θέλετε να γυρίσετε το κουμπί, πατήστε το κουμπί και κοιτάξτε άλλο κανάλι. Δεν θέλω να γυρίσω. Διότι εμείς κάνουμε καταγγελίες και διαπιστώσεις. Τότε αν ντρέπομαι εγώ, πρέπει να ντρέπεστε εσείς που δεν είστε Έλληνας. Παρακαλώ. Λοιπόν, προχωράμε, γιατί εμείς βγάζουμε τα τηλέφωνα και αυτών και των εχθρών μας, και αυτών που διαφωνούν, και αυτών που δεν συμφωνούν, και αυτών των εγκαθέτων που θέλουν να βάλουν εναντίον της αληθείας. Κυρίες και κύριοι, ο χρόνος πλησιάζει προς το τέλος, όσοι έχετε να κάνετε διαπιστώσεις, και παρακαλώ να περάσετε άλλα δύο τηλέφωνα και τελειώνει η εκπομπή. Ναι. Καλημέρα κυρία Δουράκη. Καλημέρα σας. Χαρά μου που ξαναμιλάμε σήμερα για δεύτερη. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να πω κάτι, ότι την ημέρα του Χριστουγέννου και της Πρωτοχρονιάς το μόνο που έδειχνε τηλεόραση, τα περισσότερα κανάλια, ήταν πορνό ταινίες. Μάλιστα. Δεν δείχνανε τίποτα από τα παλιά που δείχνανε κάποτε. Χριστουγεννιάτικες ταινίες, χριστουγεννιάτικες εκκλησίες με τα καλαντά τους, που δείχνανε Χριστούγεννα, που δείχνανε τη θέηση, γέννηση του Ιησού Χριστού μας. Μα πώς θα δείξουνε, δεν ακούσατε τον κύριο προηγουμένως που με πήρε να μου πει ότι καταγγέλω και καυτηριάζω τους πάντες και τα πάντα? Λοιπόν, καταλάβατε ποιοι είναι αυτοί οι βαλτοί και οι εγκάθετοι. Δεν τον ενδιέφερε να επισημάνει και να πει ορισμένα πράγματα, να δηλώσει συμμετοχή ελληνική και χριστιανική, αλλά αυτή τη στιγμή πήρε για να χτυπήσει πρόσωπο. Το καταλάβατε αυτό? Ακριβώς, γιατί αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν ζήσει την αλήθεια. Δεν μπορούν να τη ζήσουν, δεν θέλουν να τη ζήσουν την αλήθεια του Ιησού Χριστού. Και θα ήθελα ακόμη να καταγγείλω και να φωνάξω όλο τον κόσμο να προσέχουν τους πεντηκοστιανούς, τους ευαγγελιστές, γιατί αυτοί είναι που με τα βιολογικά τους δίχτυα τραβάνε την νεολαία προς ένα κατήφορο που όταν θα ανοίξω τα μάτια τους θα είναι πολύ αργά, όπως τα άνοιξα εγώ. Και χαρά μου σήμερα που με βοηθήσατε
να σταθώ στα πόδια μου, κυρία Δουράκη. Με όλη μου την ψυχή σας ευχαριστώ. Αγαπητή, δεν σας βοήθησα εγώ, σας βοήθησε ο Κύριος. Εγώ είμαι ένα εκτελεστικό όργανο. Ο Κύριος μας βοηθάει τους ανθρώπους. Εμείς είμαστε άχρηστοι και ανίκανοι. Ο Κύριος μας είναι η δύναμη και η βοήθεια του κόσμου τούτου και η αλήθεια. Αυτό σας βοήθησε και αυτόν αύριο να ευχαριστήσετε στον πρώτο ναό που θα βρείτε και στην προσευχή σας. Θα ήθελα, κυρία Δουράκη, να πω κάτι. Να πείτε. Για όλο τον κόσμο, γιατί ξέρετε, συζητήσαμε το απόγευμα περί για μένα, ναι. Μάλιστα. Ότι γνώρισα εδώ και 4 χρόνια τον Χριστό. Ναι, ναι. Και θα ήθελα όλος ο κόσμος να έρθει προς αυτόν, ναι. Θα έρθει. Και να τους πω κάτι. Θα μένω στο σκοτάδι, σε ένα βούρκο βρωμερό, που με ζώναν τα φίδια και δεν μπορούσα να σωθώ. Ώσπε ένα βράδυ λαμπερό, εγνώρισε εσένα τον Χριστό. Μου άπλωσε τα χέρια, με πήρε σαν αγκαλιά και μου έπαιζε μια λέξη, εγώ είμαι η χαρά. Και τώρα εγώ, Χριστέ μου, λύτρωση σου ζητώ, που γνώρισε εσένα τον Χριστό. Μπράβο σας. Σας αγαπώ όλους. Ευχαριστούμε την αγαπητή Ελένη. Την αγαπητή Ελένη για τη συμμετοχή της που διάβασε τον πόνο της ψυχής της, που τον ξεδίπλωσε στο χαρτί αυτό και βεβαίως τις εμπνεύσεις αυτές μόνον ο Θεός ο Μέγας και ο Κυριός μας και οι μεταμορφώσεις που κάνει σε όλους εμάς μπορεί μόνον εκείνος, από εκείνον ξεκινάνε όλα, να τις κάνει στους ανθρώπους. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα. Ευχαριστούμε για τη συμμετοχή. Παρακαλώ, λίγα λεπτά πριν κλείσω με την εκπομπή αυτή, θα ήθελα το τελευταίο τηλεφώνημα που δεχόμαστε, να μην περάσει άλλο τηλέφωνο. Μάλιστα. Παρακαλώ, κυρία Δράκη. Η ίδια. Μάλιστα. Παρακολουθώ την εκπομπή σας και πρέπει να πω, ομολογώ πως είμαι ιδιαίτερα ευχαριστημένος, διότι υποστηρίζει την Ελλάδα, υποστηρίζει την Ορθοδοξία και ειδικά σε μια εποχή όπως η σημερινή, όπου υπάρχει μια κατάλυση των αξιών. Και λίγο πιο δυνατά μπορείτε να μιλήσετε, γιατί δεν ακούγεστε. Ναι. Θέλω να πω ότι ζούμε πράγματι σε μια εποχή στην οποία υπάρχει μια κατάλυση των ειδικών αξιών, της έννοιας της πατρίδας, της Ορθοδοξίας, και σίγουρα αυτό κινείται, τα νήματα τα κινούν κάποια ξένα κέντρα, οπωσδήποτε. Αλλά ήθελα να θέσω δύο ερωτήματα, χωρίς να θέλω να απαντηθούν αυτή τη στιγμή, αλλά απλώς θέλω να επικεντρώσω την προσοχή μου να εστιάσω την προσοχή μου σε κάποια σημεία. Το ένα είναι ότι πού ακριβώς στηρίζεται το γεγονός ότι οι ευρωσιονιστές και όλοι αυτοί, ας πούμε, κινούνται ενάντια στην πατρίδα μας και στην Ορθοδοξία. Δηλαδή το πιστεύω, δεν έχω λόγο να μην το πιστεύω αυτό. Μα θα το πιστεύατε αν κάνατε αναδρομή στο παρελθόν και διαβάζατε και κάνατε έρευνα και διαβάζατε την βιβλιογραφία, την ιστορία που το έχει καταγράψει αυτό. Δεν το λέω εγώ, δεν είναι εφεύρεση δική μου αυτή. Όχι, το έχω ακούσει και από άλλες πηγές. Γι' αυτό είναι κάτι το οποίο το έχω ακούσει από πολύ κόσμο. Ένα αυτό. Και δεύτερον, έχω ακούσει πολλές φορές που λέτε ότι η ΕΟΚ είναι καταραμένη που μπήκαμε στην ΕΟΚ και λέτε, ας πούμε, ότι αυτό ήταν καταστροφή για την πατρίδα μας. Εγώ δεν θα πω ότι η ΕΟΚ ήταν παράδεισος, αλλά πιστεύω ότι στην ΕΟΚ οφείλουμε πολλά πράγματα. Είναι δική σας θέση και άποψη και είναι σεβαστή. Εδώ ακούγονται οι θέσεις και οι απόψεις όλες. Εμείς δεν θα διαφωνήσουμε μαζί σας. Αφού το πιστεύετε αυτό, εύχομαι ο Κύριος να σας διαφωτίσει, γιατί θα δείτε στην πορεία των εξελίξεων ότι μόνον θαυμάσια πράγματα δεν θα δει η Ελλάδα από την ΕΟΚ. Την καταστροφή της θα δει, το τελετικό χτύπημα που από τον καιρό που μπήκαμε μας έχουν εξοντώσει, εξοντώνουν τα προϊόντα μας, τα θάβουν στους στοματερές, πρημοδοτούν για να κόβονται οι ελιές, πρημοδοτούν για να εξαφανιστεί η παιδεία μας, πρημοδοτούν για να εξαφανιστεί η ιστορία μας, δεν μας αναγράφουν πουθενά. Η ΕΟΚ είναι το δεκακέρατον, το θηρίον των αναβαίνων εκ της θαλάσσης με τα στέματα και που κάνει αναφορά ο Ιωάννης Αποκαλύψεως. Λοιπόν, εάν δείτε και διαβάσετε και ανατρέξετε στην ιστορία, θα δείτε ότι δεν είναι τυχαία η Ενωμένη Ευρώπη, η Ένωση των Κρατών. Εδώ δημιουργείται ένα τέταρτο Ράιχ, ένα φασιστικό καθεστώς που θα το δούμε στην πορεία των εξελίξεων και των πραγμάτων. Δεν το πιστεύω. Εύχομαι λοιπόν εσείς... Εντάξει, εσείς δεν το πιστεύετε, σεβαστή η θέση και άποψή σας. Σεβαστή οποιαδήποτε άποψη, οπωσδήποτε. Βεβαίως. Λοιπόν, τίποτα άλλο έχετε να δηλώσετε. Και απλώς ήθελα να πω πράγματι, αυτό που λέτε είναι σωστό, ότι τώρα που βρισκόμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση αντιμετωπίζουμε πολλά δεινά, ενώ θα μπορούσαν να μας βοηθήσουν, δηλαδή, μια και είμαστε ισότιμα μέλη κτλ.
Μα δεν είμαι θα ισότιμα μέλη. Έχουμε πάψει προβολού να είμαι θα ισότιμο μέλος. Αυτό λένε αλλά δεν το τηρούνε. Εγώ πιστεύω όμως ότι η ουσία του προβλήματος βρίσκεται περισσότερο σε εμάς παρά στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και να σου πω που οφείλεται. Οφείλεται στο γεγονός ότι έχουμε μια τάση... Δεν ακούγεστε, μιλάτε γρήγορα, μιλήστε πιο δυνατά και αργά. Μπράβο. Έχουμε μια τάση να θέλουμε ορισμένα εθνικά προβλήματα, ορισμένα προβλήματα τα οποία έχουμε, να μας τεπλύουν οι ξένοι. Και έχουμε μια τάση να τη γράφουμε ότι κάνουν οι ξένοι, και ειδικά οι Αμερικανοί. Αυτό είναι το λάθος. Συμφωνώ σε αυτό, βεβαίως. Εμείς το έχουμε καυτηριάσει και το έχουμε πει αυτό. Αν συνεχίζουμε την ιστορία μας, την παράδοσή μας και τις δυνάμεις της δικές μας, πιστεύω θα μπορούσαμε να λύσουμε πολλά προβλήματα. Έτσι, βεβαίως και συμφωνώ σε αυτό. Αυτό πιστεύω. Συμφωνώ απόλυτα και είναι σωστή αυτή η θέση σας και η άποψή σας. Διότι οι Έλληνες, οι ξένοι, τη δουλειά τους κάνουν οι εχθροί της χώρας μας. Οι Έλληνες οι οποίοι έχουν γίνει εχθροί της ίδιας της πατρίδος τους, από εμάς εξαρτάται, εμείς επιτρέψαμε να μας τα κάνουν αυτά. Ο μεγαλύτερος εχθρός της Ελλάδας είναι οι Έλληνες. Ακριβώς. Συμφωνώ. Τίποτα άλλο έχετε να δηλώσετε? Όχι, τίποτα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Ευχαριστώ και εγώ για τη συμμετοχή σας. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, η εκπομπή μας έφτασε στο τέλος της. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Μην χάνετε την εκπομπή κάθε Δευτέρα βράδυ στην νυχτερινή ζώνη κρίσης και επικρίσης, που έχει άλλο ύφος μετά το νυχτερινό δελτίο ειδήσεων, και επίσης την εκπομπή της Τετάρτης που λέγεται για την Ελλάδα και την Ορθοδοξία και που κάθε φορά έχει και από έναν εκλεκτό προσκεκλημένο της τέχνης των γραμμάτων του πνεύματος και που βεβαίως μας κρατάει, μας εφυπνίζει, μας κρατάει συντροφιά, μας ενημερώνει και κάθε φορά έχει και κάτι καινούριο να καταγγείλει. Θα ήθελα να σας πω επίσης ότι για την επίσκεψή μου στο Πατριαρχείο των Ιεροσολύμων και για την συνέντευξη του Πατριάρχου κυρίου Διοδόρου, την οποία θα ακούσετε και την επεξεργαζόμεθα για να μπορέσουμε να τη βγάλουμε και μία με ορισμένα πλάνα από την μεγάλη αυτή εορτή της Χριστιανοσύνης που έγινε στην Βηθλεέμ, θα γίνει ή αυτή την Τετάρτη και αυτή την Τετάρτη και την επόμενη Τετάρτη. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ για τη συμμετοχή σας και ευχαριστούμε που πιστά παρακολουθείτε τις εκπομπές και με την αγάπη σας μας στηρίζετε. Καλή σας νύχτα.